Καλώς ορίσατε και πάλι στο κανάλι μας, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω φακή σούπα. Τα υλικά μας είναι απλά. Πρώτα είναι η φακή. Έχω πάρει την ψηλή φακή, είναι 500 γραμμάρια. 100 ml ελαιόλαδο, 100 ml είναι χυμός από ντομάτα. Έχω πάρει ένα μεγάλο καρότο, το έκοψα σε μικρά κυβάκια. Είναι μισό φλιτζανάκι του καφέ ξύδι. Εγώ έχω βάλει το κόκκινο ξύδι, μπορούμε να βάλουμε και το άσπρο. Δηλαδή είναι 30 ml. Θα το δούμε, αν χρειαστεί ακόμα λίγο προς το τέλος θα βάλουμε. Ένα γκρεμμύδι μέτριο, μία ντομάτα νόριμη, τα δαφνόφυλλα μου, 2 δαφνόφυλλα, μια κουταλιά πελτές, είναι πάστα ντομάτα, όχι μια κουταλιά, ένα κουταλάκι. Ένα κουταλάκι του γλυκού, πελτές, είναι πάστα ντομάτας, μισό κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, έναν κύβο λαχανικό, 3 σκελίδες σκόρδων, εμένα επειδή ήταν μικρούλια έβαλα καμιά δεκαριά από τούτα τα μικρούλια και τούτον εξαρτάται και από εμάς πόσο μας αρέσουν τα σκόρδα. Το αλάτι, το κάρι, εξαρτάται πόσο καυτερό το θέλετε, και το πιπέρι και το νερό μας που θα τα βράσουμε μέσα και με πολύ αγάπη. Η φαγή μας αυτή είναι υψηλή, αλλά μπορούμε και με την άλλη, την πιο μεγάλη, τη χοντρή. Πρώτα, φίλες μου, τη βάζουμε σε ένα δίσκο και την καθαρίζουμε, μήπως έχει μέσα κάτι, καμιά πετρούλα ή κάτι. Φίλες μου και φίλοι μου, έχουμε βάλει στην κατσαρόλα μας το νερό, έχω βάλει περίπου 1 λίτρο νερό. Τις βάζουμε λίγο στο σουρωτήρι και τις πλένουμε καλά. Θέλουμε λεπτό σουρωτήρι, γιατί είναι λεπτές, να μην το βάλουμε μέσα σε χοντρό σουρωτήρι. Και να βγαίνει η φαγή από τις τρύπες. Θα ρίξω μέσα τις φαγές. Θα τις αφήσω 5 λεπτά και θα τις ρίξω πίσω στο τρυπητό πάλι. Θα αλλάξεις το νερό. Ναι, αλλάζουμε το νερό. Θα τις αφήσουμε να κοκλάσουν 5-6 λεπτά. Θα το αφήσεις έτσι ακόμα 5 λεπτά. Ναι, 5 λεπτά και θα αλλάξεις το νερό. αλλάξω το νερό. Περιμένουμε. Εσύ τρώεις το μπισκοτάκι σου, να σε καταλάβω. Συνεχίζει να κοχλάζει η φαγή. Δίνουμε τη φωτιά και θα το περάσω από το σουρωτήρι μου και θα βάλω φρέσκο νερό να κοντινήσει. Έχω βάλει 2 λίτρα νερό. Θα το αφήσω να ζεσταθεί λίγο. Έχει ζεσταθεί το νερό μου. Θα ρίξω μέσα τις φαγές μου. Θα βάλω το ελαιόλαδο. 100 ml ελαιόλαδο. Πάει και το ελαιόλαδο. Θα βάλω τα φύλλα δάφνης, απαραίτητα. Τα σκόρδα. Βάλουμε και τα σκορδάκια μας, Μιχάλη, μου ψιλοκομμένα μέσα. Μαζί με το καρότο. Με το καρότο και τον κύβο λαχανικό. Θα τα ανακατέψω. Όταν δω και κοχλάσει, θα χαμηλώσω τη φωτιά και θα τα αφήσω να ψηθούν σιγά σιγά. Θα περιμένουμε να κοχλάσει και θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μέχρι να ψηθούν. Όταν ψηθούν αυτά θα βάλουμε το κρεμμύδι και την ντομάτα. Που χαμηλώνουμε τη φωτιά. Χαμήλωσες τη φωτιά τώρα. Και το κλείνουμε κάπως. Όχι τέλεια, αλλά έτσι λίγο. Τι γίνεται με τη φαγή. Η φαγή μας ψήνεται σε χαμηλή φωτιά και θα συνεχίσουμε. Οι φαγές μας ψηθήκασαν, Μιχάλη μου. Να δοκιμάσουμε. Βέβαια. Τώρα θα μπουν τα άλλα υλικά. Θα κόψω την ντομάτα μου μέσα στο πρεντεράκι, μια ντομάτα έτσι όριμη ωραία. Θα βάλω και το κρεμμύδι μας. Οι φαγές μας είναι ψημένες. Θα ρίξω το χυμό ντομάτας. Θα κατεβούμε. Θα βάλω το πελτέ. Πάστα ντομάτας. Τη ζαχαρίτσα μας. Γιατί έχουμε ντομάτα να τραβήσει τη ξυνήλα και αλατάκι. Περίπου. Να βάλουμε ένα κουταλάκι γεμάτο. Και μετά που θα τα γευτούμε βλέπουμε. Ναι. Το ξύδι. Ένα λεπτό να βάλουμε στο μεγάλο Μιχάλη κομμάτι. Το ξύδι στο τέλος. Πιπέρι τώρα. Αλλά την έβαλες. Αλάτι. Τώρα να πάρει και το μείγμα μας. Α. Και το μείγμα από αλεσμένη. Ντομάτα και κρεμμύδι. Έγινε μπολτός. Ότι συνταγή να δώσε μου την φίλη μου μια φίλη μου κριτικιά. Το μόνο που έχεις προσθέσει είναι το καρότο. Ναι, δεν έβαλε καρότο Τζονί. Εγώ βάλω και καρότο. Και το πιπεράκι μας, Μιχάλη μου.
Και θα βάλω το κάρι μου όσο θέλουμε. Θα το δοκιμάσουμε, θα το κάνετε όπως λέω πάντα την πρώτη φορά και θα δείτε. Να ψηθεί, να την αφήσουμε να πάρει κάποιες βράσεις και θα προσθέσουμε και το ξυδάκι μας. Σκέψαν τα αρώματα της. Είναι τι ωραία που χείλωσε, φανταστική πάντως. Να την κάνουν και να με θυμηθούσει. Θα της βάλω και το μισό το ξύδι, να την δοκιμάσουμε, έβαλα παραπάνω πειράση. Και με το ξύδι, άλλη μυρωδιά, με τι ωραία που γίνεται Μιχάλη μου. Αυτή είναι η σούπα μας η φάκη. Θα τη γευτείς τώρα ή μετά? Να πάρει τη βράση της, να πάρει τα αρώματα της και να τη γευτούμε. Και ό,τι χρειαστεί να βάλουμε ξύδι, αλάτι, πιπέρι, ό,τι θέλουμε. Θα κοχλάσει. Επειδή το λιώνω Μιχάλη το κρεμμύδι, ψήνεται εύκολα. Θα τη δοκιμάσω φίλες μου. Να δω. Να βάλω το ξύδι. Το θέλει. Αλάτι. Και θα βάλουμε ακόμα λίγο αλάτι. Πιπέρι. Και πιπέρι. Βάλεις μες στο πιάτο του, ναι. Εμείς βάλαμε ακόμα λίγο αλατάκι. Βάλεις λίγο πιπεράκι. Και λίγο πιπεράκι, όπως λέει και ο Μιχάλης. Και καλή μας όρεξη. Έτσι, ο καθένας δοκιμάζει τη και αναλόγως του γούστου του, των προτιμήσεων του, προσαρμόζει. Ψήσουμε να πούμε λίγο. Είναι πολύ ωραία. Για να δω. Πράγματι έχει χυλώσει. Τι ωραία που είναι. Και με την ντομάτα, τη φρέσκα, με το κρεμμυδάκι. Τα σκόρδα, το καρότο. Τι δεν το έχει ξύδι. μέσα. Το ξύδι. Φίλες και φίλοι μου, έχει τελειώσει η σούπα μας. Η φακή μας, η κόκκινη. Θα την εισβήσω, θα την αφήσω να κρυώσει κάπως και θα την απολαύσουμε με το Μιχαλάκι μου. Αρώματα, πιθανή. Απιθανία. Τα σκορδάκια, τα πάντα. Πώς σου φαίνεται? Πολλά ωραία. Η ντομάτα της μέσα. Φτιάξτε και εσείς φίλοι μας φακή σούπα τώρα τις νηστείες, αλλά και οποτεδήποτε ολόχρονα και απολαύστε την. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Ξαναπούμε. Ακόμα μια ιδέα για τις νηστείες. Πιθανιά. Βέβαια. Κρεμμύδι που πολτοποιήθηκε μέσα, Μιχάλη μου. Πιθανό. Ωραία. Θα τη φάω όλοι. Βέβαια. Θα βάλω και εγώ τη δική μου. Να είστε καλά όλοι σας, με υγεία.